Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world and all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication. Έχουμε περάσει το 10ο χιλιόμετρο, 1 ώρα και 10 λεπτά. Το πρόβλημα ότι είναι ακόμα πολύ πυκνό το πλήθος των δρομέων και δεν μπορώ να ακολουθήσω το δικό μου χρόνο. Ο κόσμος είναι καταπληκτικός. Στόχος οτιδήποτε κάτω από 4 ώρες. Έστω ένα δευτερόλεπτο. Κάτω από τις 4 ώρες. Στα 12 χιλιόμετρα έτσι είναι ένας δρομέος. Φρέσκος. Αρχίζει και μπακετεύει σιγά σιγά. Ραντεβού μετά από 10 χιλιόμετρα. Έχουμε περάσει το 29. 2:40. 2 λεπτά πίσω από την πρόβλεψή μου. Τα χαμόγελα περισσεύουνε γύρω μου. Όχι όσο στην αρχή βέβαια. Μετά το 20-22 τα πόδια αρχίζουν και διαμαρτύρονται. Τώρα είναι κάτι σαν κοτσάνια, σαν αποξηραμένα λουλούδια. Το πρόβλημα όμως δεν είναι τα πόδια. Η σφιγμή μου είναι πάνω από το κανονικό. Πρέπει να είμαι κάτω από 160 και έχω 164 και 165. Είμαι στα κόκκινα και δεν ξέρω αν θα μπορέσω να πάω μέχρι το τέλος έτσι. Αυτό είναι τύχη. Να κάνεις ένα μαραθώνιο και να περνάς στην πιάτσα Ναβώνα. Ο κόσμος πίνει το καφεδάκι του. Εμείς τι κάνουμε? Και λίγος τουρισμός. Πλατεία Απόπολο, 37ο. Θέλω να τερματίσω, δεν αντέχω άλλο. Να πέσω να λιποθυμίσω θέλω. Γιατί συνεχίζω?
χρόνος κάτω από 4 ώρες θα παραμείνει όνειρο. Πάμε για τερματισμό. Πλησιάζουμε το 40 χιλιόμετρο. Τα πιο δύσκολα μέτρα. Τα πόδια μου πονάνε. Απλά δεν το παρατάς. 3 χιλιόμετρα είναι. Στο 40, πώς να είμαι, λιώμα. Όπως όλοι, τον 5ο μαραθώνιο. 4-3! La storia. Πάμε για 4-7 τερματισμό. Δεν πιάσαμε το στόχο, αλλά δεν πειράζει. Ένας 5ος τερματισμός, πρώτος εκτός Ελλάδας. Να είμαστε εντάξει στον χρόνο, ξανά πάλι. Grazie, tanta passione. Siamo alle 4 ore e 11 minuti, ancora musica in attesa dell'arrivo degli assistenti di gara. 4 ore e 11 minuti, ancora musica in attesa dell'arrivo degli assistenti di gara con il palancino bianco delle figure qui. Μαγεία του τερματισμού. Πού να σε κατέβεις. Μπορείς να εξελίσσεις τα κορδόνια, δεν μπορείς.